Καλημέρα σας. Είναι αρχές Ιουλίου, 6 Ιουλίου για την ακρίβεια. Βρίσκομαι στο βουνό. Έφερα εδώ κάποια μελίσια για τις ανθοφορίες κυρίως του φασκόμηλου, αλλά έχει και διάφορα άγρια λουλούδια και βότανα το βουνό. Και σήμερα είναι η μέρα του τρίγου. Δυστυχώς όμως, φτάνοντας στο μελισσοκομείο, είδα ότι σε 2 μελίσια υπήρχαν πάρα πολλές νεκρές μέσα. Θα δείξω τώρα μία εικόνα. Τα σημάδια είναι σημάδια δηλητηρίασης. Μέλισσες να πεθαίνουν μπροστά από την κυψέλη, πάρα πολλές νεκρές μπροστά, το μελίσι αποδιοργανωμένο. Το θέμα όμως είναι ότι είμαστε στο βουνό και δεν υπάρχουν εδώ καλλιέργειες για να πεις ότι κάποιος ράντισε. Εκτός και αν, επειδή βρισκόμαστε μέσα σε χωριό, κάποιος ράντισε κάποιο δέντρο του, αλλά δεν μπορώ να φανταστώ ποιο δέντρο θα έχει ανθοφορία και θα έχει τόσες πολλές μέλισσες πάνω πια για να ψέκασε εκείνη την ώρα και να μου τις δηλητηρίασε. Εν τω μεταξύ, από όλα τα μελίσια μόνο 2 είχαν το πρόβλημα. Αυτά είδα και πρώτα βέβαια, από περιέργεια για να δω τι συνέβη. Και στα 2 φυσικά έμεινε μόνο 10 πλαίσια πληθυσμός από τα 30 που είχε. Εάν δεν είχε γίνει αυτό, θα ήταν από τις καλύτερες μέρες και τους καλύτερους τρίγους που έχω κάνει. Τα μελίσια είναι full στα μέλια και δυστυχώς αυτό το περιστατικό δεν με αφήνει να χαρώ όλο αυτό που γίνεται. Από αυτά και τα 2 τα μελίσια, τα δηλητηριασμένα, ας το πούμε, πήρα από 2 πατώματα στο κάθε ένα. Βέβαια ήταν 30. Τώρα να πω λίγο την ιστορία και να πάμε να τριγύσουμε μαζί 1-2 μελίσια, να δείτε κι εσείς. Τα μελίσια ανέβηκαν από τον κάμπο, καταρχήν τριγύθηκαν εκεί την άνοιξη και ανέβηκαν εδώ πάνω άδεια. Πρώτον, γιατί έπρεπε να τριγύσω, ήταν έτοιμα, αλλά και έτοιμα να μην ήταν, θα τα τριγούσα έτσι κι αλλιώς, τουλάχιστον θα έπαιρνα το τελάρι και θα τα έβαζα σε άλλα μελίσια στον κάμπο για να τα ανεβάσω εδώ πάνω άδεια. Πρώτον, για λόγους βάρους και μεταφοράς, γιατί δεν γίνεται να σηκώνεις και να μεταφέρεις γεμάτα μελίσια, και δεύτερον, γιατί ήθελα να έρθω εδώ και να πάρω μόνο μέλι βουνού. Οπότε ήρθαν εδώ πάνω άδεια. Ήρθαν εδώ πάνω 2 όροφα καλά μελίσια παραγωγικά. Την επόμενη εβδομάδα όμως πήρα από τον κάμπο, από επίσης παραγωγικά μελίσια, όλο τον όροφο και εκείνος επίσης τριγημένος, και τον ανέβασα εδώ πάνω και τα μισά μελίσια από αυτά που είχα φέρει εδώ τα ενίσχυσα με 10 πλαίσια με μέλισσες. Έβαλα δηλαδή έναν όροφο από πάνω με μέλισσες και γίνανε 30. Τα άλλα μισά μείνανε 20, για να δω λίγο πώς θα δουλέψουν και πώς θα συμπεριφερθούν. Αυτό με τις συνενώσεις βέβαια δεν είναι κάτι καινούριο, το χρησιμοποιούν πάρα πολλά χρόνια πολλοί μελισσοκόμοι. Για μένα όμως είναι κάτι που είναι πολύ νέο. Το ξεκίνησα πέρυσι σε λίγα μελίσια, μου πήγε πολύ καλά, φυσικά και μαζέψανε πολύ περισσότερο μέλι από τα υπόλοιπα, και φέτος το κάνω σε μεγαλύτερη κλίμακα. Και μέχρι στιγμής δεν ξέρω τι γίνεται, έχω τριγύσει μόνο αυτά τα 2, μου είχαν γεμίσει και τα 2 πατώματα με μέλι και τα πήρα. Και αν δεν είχε γίνει αυτό, θα ξαναέβαζα άδεια πλαίσια για να συνεχίσουν, μήπως κάνουν έναν τρίγο ακόμα. Οπότε πάμε να δούμε μαζί. Το σχέδιο λέει να δούμε πρώτα ένα 3όροφο και μετά να δούμε και ένα 2όροφο, να κλείσω την κάμερα, να τελειώσω τον τρίγο και μετά, όταν θα έχω τη συνολική εικόνα του μελισσοκομείου, να σας πω στο τέλος εάν αυτά τα μελίσια ήταν αντιπροσωπευτικά ή αν τα υπόλοιπα ήταν σε λίγο καλύτερη μοίρα ή σε λίγο χειρότερη από άποψη μελιών. Ας δούμε αυτό το μελισσάκι. Ο όροφος θα κατέβει, θα το αφήσω 2όροφο γιατί έχει πέσει ο πληθυσμός του. Αλλά να δούμε από μέλια τι έχει να μας δώσει.
Ορίστε και το τελευταίο. Μας έδωσε ένα πάτωμα. Είναι περίπου 20. Θα του κατεβάσω τον όροφο. Δώστε μου μόνο ένα λεπτάκι να βάλω λίγο τα πλαίσια να φύγουν από τα πόδια μου και να δούμε αν έχει να μας δώσει κάτι από τον πρώτο όροφο. Να συμπληρώσω και με άδεια πλαίσια, γιατί όλη αυτή η μέλισσα δεν έχει που να πάει. Ορίστε και το τελευταίο. Και με αυτό τελειώσαμε. Θα το κατεβάσω, θα το αφήσω 20. Και αν όλα πάνε καλά, θα κάνουμε ένα τρίγο ακόμα. Ενδεχομένως να έχει και κάτω στη φωλιά κάτι να πάρεις, αλλά τη φωλιά δεν την πειράζω. Θα αρκεστούμε σε αυτά. Είδαμε ένα τριόροφο, τώρα να τελειώσω λίγο με τα τριόροφα και θα πάμε να δούμε και ένα διόροφο, έτσι να δούμε λίγο τις διαφορές και πώς συμπεριφέρονται στην ομή. Ορίστε. Θα θέλαν τρίγο νωρίτερα. Αυτά δεν θα δω κάτω στη φωλιά, δεν θα τους πάρω κάτι.
Συμπληρώνω και κλείνουμε. Λοιπόν, μόλις τελειώσαμε. Η γενική εικόνα είναι πάρα πολύ καλή. Θα ήταν ένας φοβερός τρίγος, αρκεί να μην είχαμε εκείνο το περιστατικό με τις νεκρές μέλισσες σε 2 μελίσια. Τα τριόροφα ήταν ακριβώς την ίδια μοίρα, ήταν λες και τα έβγαζες φωτοτυπία με εκείνο που είδαμε. Μου δώσανε δηλαδή όλα 2 πατώματα μέλι και στα 2 όροφα η εικόνα ήταν ακριβώς η ίδια με αυτή που είδατε. Είχαν γεμίσει με μέλια, δεν είχαν που αλλού να βάλουν, σε σημείο που δεν έχω δει τη φωλιά, αλλά φαντάζομαι ότι θα είναι μπλοκαρισμένοι με μέλια, γιατί δεν είχαν χώρο καθόλου για να βάλουν μέλι. Σε γενικές γραμμές, είτε τριόροφα είτε διόροφα δουλέψανε το ίδιο. Τα τριόροφα μας δώσανε 2 πατώματα, τα διπλά μας δώσανε 1 πάτωμα. Θέλανε τρίγο αρκετά νωρίτερα, να μην φτάσουν σε αυτό το σημείο να είναι μπλοκαρισμένα. Αλλά δεν υπήρχε χρόνος, δεν γινόταν. Σας ευχαριστώ και σήμερα για την παρέα. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά. Γεια σας.